Αυτό λοιπόν είναι το παλιό αγροτικό ιατρείο. Όπως βλέπετε σε μια κατάσταση χάλια. Χάλια. Θέλω ένα κουπιματάκι. Να μιλάς σε μένα. Συγγνώμη. Εδώ μιλάω. Πού κοιτάω. Ναι. Να μας το πει ο κύριος. Για πείτε μας. Ναι. Εδώ έλεγαν να ανοίξουν ένα ιατρείο. Και επί Νέα Δημοκρατίας ο Καραμαγής δεν άνοιξε τίποτα. Δεν άνοιξε, μας έταξε, δεν άνοιξε τίποτα. Έπρεπε να ανοιχτεί ένα ιατρείο γιατί δεν υπάρχει εδώ στην περιοχή. Άρχεται γιατρός κάθε 9 φορά. Βέβαια, χρειάζεται. Ναι. Και δεν πρέπει να κάνει. Πάνε μέσα και πλακωνόνται. Στα καλάβια και τσακωνόνται και γίνεται χαμός για να χάσουν κάποια. Δεν να μην θέλω γιατί έχουν πάλι. Τώρα δεν έρχεται γιατρός στο χωριό. Όχι, θα το πείτε του κύριου Τσαπικούνη, του πρόεδρου. Αν το ξέρετε το λέω. Μιλήσαμε. Το συναντήσαμε. Να μιλήσετε, να δοθούν κάποια λεφτά, να μιλήσει κάπου. Αυτό είπαμε, ναι. Αλλά τώρα έρχεται γιατρός στο χωριό, έτσι. Δεν έρχεται στη Βασιλική κάτω, έτσι μας είπαν. Δεν έρχεται πότε, κατά 20. Α, δεν ξέρουμε τώρα, ναι. Όταν νωρίτερα, παιδιά. Ναι. Καταλαβαίνετε. Γι' αυτό να πούμε, ερήμωσαν εμπίτι, να πούμε για να... Και εμείς ήρθαμε εδώ τώρα να δούμε. Τι να δείτε. Να δούμε τι. Μπας και μπορέσουμε να βοηθήσουμε και εμείς αυτή την προσπάθεια. Φυσικά, γι' αυτό είμαστε εδώ. Γιατί κοίταξε, η Ήπεθρο είναι πιο καλύτερη από όλα τα προσώτα, από όλες, όλα. Και στην πολιτεία καλή είναι η πολιτεία, δεν λέμε, αλλά όμως εδώ είναι και η Ήπεθρο να βρίσκεται για εσάς. Είναι τώρα 20 άτομα εδώ, τι να λέει, τίποτα δεν έχουν. Ξεκινάνε να πάνε στα καλάβια να γράψουν κάτι. Ξεκινάνε να πάνε. Ταλαιπωρία. Εγώ ίδιος το λέω γιατί έχω πρόβλημα. Γιατί επιτρέπονται αυτά τα πράγματα. Δεν είναι σωστό. Αυτό μας εντάξανε και τίποτα δεν γίνεται. Θα και τίποτα δεν γίνεται. Θα γίνει κάτι και τίποτα δεν γίνεται. Έτσι. Για να δούμε. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Πιάσε με τον Γιώργο θα σας πει. Μιλήσαμε, ναι, έχουμε μιλήσει. Έχουμε συνεννοηθεί. Ορέστη. Το πρόβλημα, όπως βλέπετε, είναι υπαρκτό. Κάτι πρέπει να κάνουμε. Μήπως να κάνουμε μία ΟΕ που να ασχοληθεί με αυτό το ιατρείο. Τι είπε. Έχει και ένα ράντζο. Ναι. Να το ράντζο, το βλέπουμε ξεκάθαρα. Α, εδώ μια διακόσμηση. Ένα τέτοιο. Εδώ θα μπει ένα ράντζο. Και εκεί θα μπει ένα παραβάν. Πηγαίνει μέχρι κάτω και θα έχει έναν ήλιο να βγαίνει. Και ένα λουλούδι. Εντάξει, Κυρίες και κύριοι, ο αρχηγός και το σκήνος για φέτος. Καλησπέρα. Καλά να περάσει.